close my eyes, only for a moment, and the moment's gone. All my dreams. Και με την ευκαιρία που βρισκόμαστε εδώ στο Χαϊδάρι και στο Παλατάκι, εδώ ξεκίνησε λοιπόν η ιδέα για ένα από τα μελλοντικά μου σχέδια, το Μινόρε της Αυγής. Λοιπόν, μια ιδέα που ξεκίνησε από το Χαϊδάρι, ξεκίνησε από το φίλο μου τον Γιάννη τον Τζατούχα, ένας μουσικός εξαιρετικός που τον ξέρω από μωρό παιδί, και είπαμε σαν αρχή να κάνουμε κάτι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε λίγο τα παιδιά στο Χριστοδούλιο Ορφανοτροφείο. Όταν λοιπόν μπήκαμε στη διαδικασία αυτή και επειδή το Χαϊδάρι, καλός ή κακός, καλός, έχει αρκετούς καλλιτέχνες, ηθοποιούς, μουσικούς, τραγουδιστές, είπαμε λοιπόν να το κάνουμε μόνο με χαϊδαριώτες. Στην πορεία λοιπόν όταν πήγα σπίτι μου και άρχισα να το σκέφτομαι, λέω βρε παιδί μου, τώρα το να κάνουμε το Μινόρε της Αυγής, αυτό είναι ένα σύριαλ ιστορία. Είναι η ιστορία του ρεμπέτικου όλου. Είναι αμαρτία από το Θεό να το κλείσω. Και πήρα το Γιάννη, τον Τζατούχα και του λέω Γιάννη, σκέφτομαι να το ανοίξουμε πάρα πολύ, να μιλήσω με ανθρώπους, να πάω στην ΕΡΤ, να πάρω δικαιώματα, να μιλήσω με τους συγγραφείς και τέλος πάντων έγινε εδώ στο Χαϊδάρι μια τεράστια συναυλία. Μαζέψαμε 20 καλλιτέχνες, ηθοποιούς, τραγουδιστές, πήρα τα δικαιώματα από την κυρία Γκούφα και από την κυρία Μεσθενέου. Αν θέλεις, ήταν και ένα crash test, γιατί δεν είπα ότι όταν λοιπόν μπήκα στη διαδικασία για το Μινόρε, λέω αυτό θα μπορούσε να γίνει και παράσταση θεατρική. Οπότε μήπως βρε παιδί μου είναι και μια καλή ευκαιρία να δω κατά πόσο έχει και ενδιαφέρον, γιατί εμένα με ενθουσίασε η ιδέα του να δούμε λίγο ξανά όλα αυτά τα τραγούδια σε μια μεγάλη συναυλία αφιέρωμα. Και είδα ξαφνικά να παίρνει τέτοιες διαστάσεις όταν ανακοινώθηκε ότι θα γίνει ένα μεγάλο αφιέρωμα στο Μινόρε της Αυγής και ήρθαν και από την σειρά που έπαιζαν τότε και ο Καταλυφός και η Χαρά η Αγγελούση, η γλυκιά μου η Ρίκα η Βαγιάννη που θυμάμαι τότε της λέω «Ρίκα, θα ανεβάσω το Μινόρε της Αυγής, το κάνω παράσταση, θα έρθεις να παίξεις?» Και γυρνάει και μου λέει, αστειευόμενη βέβαια, μου λέει «Καλά, άσε να δούμε αν υπάρχω μέχρι τότε». Εγώ βέβαια δεν ήξερα, και όπως δεν ήξερε και κανένας μας το πρόβλημα αυτό που είχε. Και ναι, τώρα καμιά φορά το σκέφτομαι και με στεναχωρεί το συγκεκριμένο κομμάτι, αλλά ναι, από το Χαϊδάρι ξεκίνησε από χαϊδαριώτες, το Γιάννη, όπως είπα πριν, τον Τζατούχα, τον Κωνσταντίνο, τον Καλογράμμα και από μένα σε μία συνάντηση που είχαμε για να κάνουμε κάτι για το Χαϊδάρι και μόνο, και ξαφνικά πήρε αυτές τις διαστάσεις. Δεν θα ήθελα να ξανακάνω τηλεόραση για να ξαναθυμηθώ λίγο και την υποκριτική, γιατί στη τηλεόραση δεν λειτουργώ ως σκηνοθέτης, λειτουργώ ως ηθοποιός. Οπότε θέλω λίγο να ξαναβρω λίγο τον εαυτό μου και να δω τελικά, βρε παιδί μου, αν αυτά τα πράγματα τα οποία ζητάω από τους άλλους μπορώ κι εγώ να τα κάνω επιτέλους. Ένα από τα πράγματα που περιμένω με ανυπομονησία είναι και η καινούργια δουλειά που κάνω, που ετοιμάζω μάλλον, που είναι το βιβλίο του Στέφανου του Δάνδολου, «Η ιστορία χωρίς όνομα», το οποίο είναι και best seller, έχει πάρει ο Στέφανος αρκετά βραβεία και μιλάει και τις τελευταίες στιγμές της Πινελόπης Δέλτα. Όσοι έχουν πάρει το βιβλίο και το έχουν διαβάσει, καταλαβαίνουν τι εννοώ. Αλλά χαίρομαι πολύ γιατί και ο Στέφανος μου το εμπιστεύτηκε το βιβλίο και οι εκδόσεις Ψυχογιός που μου δώσαν τα δικαιώματα, και βέβαια θα κάνει τη διασκευή η πολύ καλή μου φίλη η Μέρη Σταυρακέλη, την οποία τη λατρεύω και είναι ένα υπέροχο πλάσμα. Είναι εξαιρετική ηθοποιός, αλλά είναι και εξαιρετική συγγραφέας. Δεν την ξέρει ο κόσμος, εγώ όμως που την ξέρω και έχω διαβάσει πράγματα δικά της, είναι απίστευτη και ο τρόπος που το στείνει με έχει κατενθουσιάσει.
It's so good to be lonely. Η δική μου η βόλτα στη ζωή θέλω να έχει μέσα μόνο κλισέ θα ακουστούν αυτά που θα πω, αλλά πραγματικά αυτό έχω ανάγκη. Αγάπη, κατανόηση από τους άλλους, δικαιοσύνη που δυστυχώς στις μέρες μας δεν υπάρχει καθόλου και το κυριότερο από όλα, να μπορείς να είσαι ο εαυτός σου με ό,τι αυτό είναι, όπως ορίζεται. Βέβαια, χωρίς να σημαίνει ότι να κάνεις κακό στον άλλον, έτσι. Να μπορείς να είσαι εσύ και να μπορείς να είσαι αποδεκτός από όλους χωρίς να υπάρχει κανένας ρατσισμός, καμία ομοφοβία, τίποτα από όλα αυτά που δυστυχώς στις μέρες μας έχουν πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Και αν μπορώ να βοηθήσω με τον όποιο τρόπο, ναι, θα ήθελα φεύγοντας από αυτή τη ζωή, ναι, κάποια στιγμή να βρεθεί έστω και ένας άνθρωπος να πει ότι ναι, θυμάμαι, ξέρω εγώ, αυτόν τον άνθρωπο που είχε κάνει αυτό το καλό. Αυτό είναι το κέρδος για όλους μας. Never